Κοίτα λίγο τη φυσιολογική ηλεκτρική δραστηριότητα της καρδιάς. Όπως έχουμε πει και άλλες φορές, για να συσταλεί ώστε να μπορεί να κρατάει συνεχώς το αίμα σε κυκλοφορία, πρέπει να περνάει από μέσα της ρεύμα που την κάνει να χτυπάει. Το ρεύμα λοιπόν, όπως μπορεί να ξέρεις ήδη και από προηγούμενα βίντεο, ξεκινάει από τον κύριο βηματοδότη, τη γεννήτρια της καρδιάς που λέγεται φλεβόκομβος, και προχωράει στους κόλπους κάνοντάς τους να συσταλούν. Έπειτα σταματάει για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου στον κολποκυλιακό κόμβο, που είναι λίγο σαν κόκκινο σηματοδότης φαντάσου, για να δώσει χρόνο στους κόλπους να αδειάσουν το αίμα προς τα κάτω, και έπειτα συνεχίζει στο μυοκάρδιο των κοιλιών, κάνοντάς τις να συσταλούν και αυτές, ώστε να αδειάσουν το αίμα προς την αορτή και την πνευμονική αρτηρία αντίστοιχα. Το ρεύμα δηλαδή ακολουθεί μία οδό, σαν τα αυτοκίνητα σε μία μεγάλη λεωφόρο με φανάρια, όμορφα οργανωμένα και με σειρά. Πόσο κρίμα θα ήταν να υπήρχε ένας παράνομος χωματόδρομος, να εδώ στο πλάι, είτε κρυμμένος είτε όχι, από τον οποίο τα αυτοκίνητα θα μπορούσαν να παρακάμψουν το ενοχλητικό φανάρι που τα καθυστερεί. Έλα τώρα, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, σωστά? Ας το δούμε λίγο μαζί αυτό. Spoiler alert, γίνεται. Έστω λοιπόν ότι έχουμε έναν ασθενή που γεννήθηκε με έναν τέτοιο παράνομο χωματόδρομο, ο οποίος μάλιστα είναι και αρκετά θρασής γιατί δεν κάνει καν τον κόπο να κρυφτεί. Όχι εσύ βρε, για το χωματόδρομο μιλάω. Ο οποίος μάλιστα στη γλώσσα της ιατρικής λέγεται παραπληρωματικό δεμάτιο και στην προκειμένη περίπτωση φανερό. Σε φυσιολογικές συνθήκες λοιπόν για αυτόν τον άνθρωπο, όπως περνάει το ρεύμα από το μυοκάρδιο, μέρος του θα περνάει κανονικά από την νόμιμη λεωφόρο ακολουθώντας τα φανάρια, μη μας γράψουν πρωί-πρωί, κρίμα είναι, ενώ μέρος του θα περνάει στις κοιλίες από την παράκαμψη του δεματίου λίγο πιο γρήγορα. Αυτό που θα δούμε εμείς στο καρδιογράφημα είναι ένα κανονικό κύμα ΠΕ που δείχνει το ρεύμα που περνάει από τους κόλπους, αλλά αμέσως μετά θα δούμε ότι το QRS ξεκινάει νωρίτερα από ό,τι το περιμένουμε, αφού μέρος του ρεύματος περνάει πιο γρήγορα στις κοιλίες μέσω του παραπληρωματικού δεματίου. Το πρόωρο αυτό ανέβασμα του QRS λέγεται κύμα Δ. Και είναι ο μαρτυριάρης που μας δείχνει ότι υπάρχει δεμάτιο. Βλέπουμε επίσης ότι το διάστημα PR που δείχνει τη στάση του ρεύματος στο φανάρι είναι πιο μικρής διάρκειας από ό,τι σε ένα φυσιολογικό καρδιογράφημα, κάτω από 120 μιλισέκοντ ή αλλιώς κάτω από 3 μικρά τετραγωνάκια. Τώρα, αφού ολόκληρο το σήμα περάσει στις κοιλίες, βλέπουμε ότι το QRS λόγω του κύματος Δ φαίνεται να είναι πιο φαρδί, πάνω από 110 μιλισέκοντ ή αλλιώς 2,7 μικρά τετραγωνάκια. Όσο για τα δύο σήματα που συναντιόνται εδώ, αλληλοεξουδετερώνονται και ούτε γάτα ούτε ζημιά. Οι κοιλίες θα χαλαρώσουν όπως θα γινόταν και στο φυσιολογικό καρδιογράφημα, δείχνοντάς μας το κύμα TAF, και η καρδιά θα ετοιμαστεί για ένα νέο κύκλο από την αρχή. Όταν βλέπουμε αυτό το καρδιογράφημα με αυτό το περίεργο κύμα Δ και το κοντό διάστημα PR, λέμε ότι έχουμε προδιέγερση. Και ο ασθενής είναι καλά. Τι νιώθει? Απολύτως τίποτα. Για την ακρίβεια, αν δεν κάνει καρδιογράφημα μπορεί να μην το ανακαλύψει και ποτέ. Όλα καλά λοιπόν, τέλος επεισοδίου, τα λέμε την επόμενη φορά. Μακάρι να ήταν τόσο απλό. Ας δούμε τώρα μια καρδιά που χτυπάει φυσιολογικά. Με ένα αρχικό σήμα από το φλεβόκομβο που ταξιδεύει στους κόλπους, έπειτα κάνει μια μικρή στάση στον κολποκυλιακό κόμβο ώστε οι κόλποι να αδειάσουν το αίμα που έχουν μαζέψει προς τις κοιλίες, και τέλος το ρεύμα περνάει από τις κοιλίες και τις κάνει να συσταλούν. Και πάλι από την αρχή. Και ας πούμε τώρα ότι σε κάποια φάση, πριν προλάβει ο φλεβόκομβος να στείλει το επόμενο αρχικό σήμα για να ξεκινήσει ένας νέος κύκλος, ένα έκτοπο κέντρο του ηλεκτρικού δικτύου της καρδιάς από τους κόλπους αποφασίζει να επαναστατήσει, στέλνοντας πιο γρήγορα αυτό ένα σήμα. Ένα μόνο, όχι παραπάνω. Θα μου πεις και τι έγινε? Όλοι μας κάνουμε έκτακτες κοιλιακές ή κολπικές συστολές. Ειδικά μετά από πολλούς καφέδες, σίγουρα σου έχει τύχει και εσένα να νιώσεις στιγμιαία 1-2 φτερουγίσματα στο στήθος μες τη μέρα. Ο φλεβόκομβος μετά θα ξαναπάρει τα ενία και όλα καλά. Ναι, σε μια φυσιολογική καρδιά όντως αυτό θα γίνει. Στην περίπτωση ενός ασθενή με προδιέγερση όμως, θα έχουμε τα εξής πιθανά σενάρια. Το σήμα λοιπόν, εφόσον έρχεται γρηγορότερα από ό,τι το περιμένουμε, μπορεί να βρει ανοιχτό μόνο το ένα από τα δύο μονοπάτια, αφού το άλλο δεν θα είναι ακόμα έτοιμο. Θα βρίσκεται δηλαδή σε ανερέθιστη περίοδο. Το πρώτο σενάριο είναι να βρει ανοιχτό μόνο τον κολποκυλιακό κόμβο, οπότε περνάει προς τις κοιλίες σαν κανονικό σήμα, διεγείροντάς τες με ένα κανονικό QRS όπως ένα φυσιολογικό καρδιογράφημα. Και εδώ μια παύση να δούμε κάτι. Στους προηγούμενους χτύπους που το σήμα περνούσε και από το δεμάτιο, στο καρδιογράφημα βλέπαμε κανονικά το κύμα Δ της προδιέγερσης. Το σήμα της έκτακτης κολπικής συστολής όμως βρήκε το δεμάτιο κλειστό, οπότε πέρασε ολόκληρο μόνο από τον κολποκυλιακό κόμβο. Έτσι, για αυτόν και μόνο το χτύπο της καρδιάς, το QRS δεν θα παρουσιάζει κύμα Δ στο καρδιογράφημα. Για να συνεχίσουμε από εκεί που μείναμε λοιπόν,
Το σήμα έπειτα θα προχωρήσει κανονικά στις κοιλίες και όπως θα απλωθεί παντού, μοιραία θα συναντήσει και το δεμάτιο από την κάτω μεριά, το οποίο στο μεταξύ θα έχει ανοίξει. Τώρα μια παύση πάλι. Δεν δέχονται όλα τα δεμάτια ηλεκτρικά σήματα και από τις δύο μεριές τους. Στην προκειμένη περίπτωση, επειδή στο καρδιογράφημα ηρεμίας έχουμε κύμα δέλτα, ξέρουμε ότι αυτό το δεμάτιο μπορεί να άγει σίγουρα το ηλεκτρικό σήμα από τους κόλπους της κοιλίας. Το βλέπουμε άλλωστε και από την προδιέγερση. Ας πούμε όμως ότι στον ασθενή μας το δεμάτιο αυτό μπορεί να άγει το σήμα και από τις κοιλίες πίσω στους κόλπους. Δεν είναι απίθανο. Σε αυτό τον τύπο δεματίου λοιπόν το σήμα θα βρει ανοιχτό το δρόμο και θα προχωρήσει ανενόχλητο προς τα πάνω. Ποιος θα το εμποδίσει? Μόλις βρεθεί λοιπόν στους κόλπους, ακολουθεί το μονόδρομο και κατεβαίνει προς τα κάτω προς τον κολποκυλιακό κόμβο, μπαίνει ξανά στις κοιλίες όπου ακολουθεί τον ίδιο δρόμο και ανεβαίνοντας προς τα πάνω βρίσκει ξανά την παραπληρωματική οδό. Έτσι το σήμα καταλήγει να κάνει πολύ γρήγορους κύκλους σε ένα κύκλωμα που περιλαμβάνει δεμάτιο, κόλπους, κολποκυλιακό κόμβο, κοιλίες και ξανά δεμάτιο, δημιουργώντας μια ταχυκαρδία που μπορεί να φτάσει από 150 μέχρι 250 παλμούς το λεπτό. Αυτό ονομάζεται ορθόδρομη κολποκυλιακή ταχυκαρδία επανεισόδου. Και επειδή κανείς δεν το θυμάται όλο αυτό το μακρινάρι, το χαϊδευτικό της είναι απλά AVRT. Αυτή είναι μια υπερκυλιακή ταχυκαρδία, δηλαδή ο ελαττωματικός μηχανισμός που την προκαλεί, το δεμάτιο στην προκειμένη περίπτωση, βρίσκεται πάνω από τις κοιλίες. Λέγεται επίσης ορθόδρομη γιατί το σήμα, καθώς κάνει κύκλους, περνάει από τον κολποκυλιακό κόμβο κανονικά από πάνω προς τα κάτω, ενώ επιστρέφει από το δεμάτιο αντίδρομα, δηλαδή αντίστροφα. Στο καρδιογράφημα, την ώρα της ορθόδρομης AVRT, θα δούμε QRS στενά, εφόσον το σήμα περνάει ολόκληρο από τον κολποκυλιακό κόμβο. Αυτό θα πει ότι δεν θα δούμε πουθενά κύμα δέλτα, όπως αντιθέτως βλέπαμε στο καρδιογράφημα ηρεμίας. Επιπλέον, επειδή οι κόλποι διεγείρονται από το δεμάτιο αντίδρομα, οι κατώτερες απαγωγές του καρδιογραφήματος θα βλέπουν ένα σήμα να απομακρύνεται από αυτές. Έτσι θα έχουμε ένα κύμα P αρνητικό, το οποίο μάλιστα έρχεται αρκετά μετά τη διέγερση των κοιλιών, δηλαδή μετά το QRS. Πάντα βέβαια υπάρχουν και εξαιρέσεις, γιατί το P στην AVRT εξαρτάται από τη θέση του δεματίου. Έτσι μπορεί να δεις και ορθόδρομη AVRT στην οποία τα P να είναι θετικά στις κατώτερες απαγωγές. Αν έχεις δει το βίντεο με την AVNRT, μπορεί να πρόσεξες ότι τα καρδιογραφήματα στις δύο αυτές υπερκυλιακές ταχυκαρδίες μοιάζουν πολύ μεταξύ τους. Είναι αλήθεια ότι τις περισσότερες φορές ο γιατρός των επιγόντων δεν μπορεί να ξέρει από το καρδιογράφημα ταχυκαρδίας και μόνο, χωρίς να έχει κάποιο καρδιογράφημα ηρεμίας μπροστά του, με ποια από τις δύο περιπτώσεις έχει να κάνει. Οπότε απλώς χαρακτηρίζει αυτό που βλέπει ως γενικά υπερκυλιακή ταχυκαρδία. Και είναι επίσης αλήθεια ότι χωρίς ηλεκτροφυσιολογική μελέτη δεν μπορείς να είσαι απόλυτα σίγουρος για τη διάγνωση. Ευτυχώς για καλή τύχη όλων μας, όταν απλώς θέλουμε να την ανατάξουμε στο φυσιολογικό φλεβοκομβικό ρυθμό, δεν χρειάζεται να ξέρουμε ποια από τις δύο έχει ο ασθενής, αφού η ορθόδρομη AVRT και η AVNRT αντιμετωπίζονται στα επίγοντα με τον ίδιο τρόπο. Σύμφωνα λοιπόν με τις τελευταίες ευρωπαϊκές κατευθυντήριες οδηγίες του 2019 για τις υπερκυλιακές ταχυκαρδίες, σαν πρώτη επιλογή μπορούμε να δοκιμάσουμε βαγοτονικούς χειρισμούς, όπως είναι η δοκιμασία Valsalva, κατά την οποία ο ασθενής ξαπλώνει με τα πόδια ελαφρώς σηκωμένα σε γωνία 30 με 45 μοίρες και φυσάει δυνατά μέσα σε μια άδεια σύριγγα για 15 δευτερόλεπτα, σαν να προσπαθεί να μετακινήσει το έμβολο. Ναι, μπορεί να ακούγεται περίεργο σαν τεχνική, αλλά αυτό μπορεί να κάνει reset την καρδιά στο φυσιολογικό φλεβοκομβικό ρυθμό της. Αν αυτό δεν πετύχει, σε ορθόδρομη AVRT ο γιατρός μπορεί να δώσει ενδοφλέβια αδενοσίνη, που είναι ένα φάρμακο το οποίο για πολύ λίγο κλείνει το δρόμο του κολποκυλιακού κόμβου και δεν αφήνει κανένα σήμα να περάσει από εκεί. Μέχρι η καρδιά να καταλάβει τι έγινε και γιατί σταμάτησε το ρεύμα να κινείται μέσα της, ο φλεβόκομβος παίρνει τα ενία και αρχίζει να δίνει ξανά φυσιολογικό ρυθμό όπως και πριν. Σε ορθόδρομη AVRT πάντα, αν δεν πετύχει ούτε αυτό, ο γιατρός μπορεί να δοκιμάσει ενδοφλέβια δηλτιαζέμι ή βεραπαμίλη, με την προϋπόθεση ο ασθενής να μην έχει καρδιακή ανεπάρκεια με μειωμένο κλάσμα εξώθησης. Αν αποτύχει και αυτό, σε ορθόδρομη AVRT, μπορεί επίσης να σκεφτεί να δώσει και β' αναστολής ενδοφλέβια. Τώρα, αν αποτύχουν όλα ή αν ο ασθενής δεν είναι αιμοδυναμικά σταθερός από την αρχή, πρέπει να γίνει συγχρονισμένη ηλεκτρική απεινίδωση. Στη δεύτερη περίπτωση τώρα, το trigger μας, ας πούμε πάλι μια έκτακτη κολπική συστολή, κάνει το ηλεκτρικό σήμα να βρίσκει έτοιμη μόνο την παραπληρωματική οδό, το δεμάτιό μας δηλαδή. Να μπαίνει στις κοιλίες και να συναντάει τον κολποκυλιακό κόμβο από την κάτω μεριά, ο οποίος στο μεταξύ έχει ανοίξει.
Οπότε δεν το σκέφτεται δεύτερη φορά και περνάει προς τα πάνω προς τους κόλπους, γυρνώντας ξανά προς το δεμάτιο, περνώντας πάλι στις κοιλίες και έπειτα στον κολποκυλιακό κόμβο και ούτω καθεξής. Σε αυτή την περίπτωση, επειδή το σήμα περνάει ανάποδα από τον κολποκυλιακό κόμβο, λέμε ότι έχουμε αντίδρομη AVRT. Ενώ επίσης λέμε ότι το σήμα περνάει ορθόδρομα από το δεμάτιο. Εδώ τώρα το ηλεκτρικό σήμα δεν μπαίνει στις κοιλίες από τη φυσιολογική οδό, αλλά από την παραπληρωματική. Οπότε στο καρδιογράφημα θα δούμε μια τελείως διαφορετική μορφή με ευρύ QRS, ενώ το κύμα P, αν φαίνεται, έρχεται πολύ μετά το QRS, πάνω από 70 ms, δηλαδή πάνω από 1,5 μικρό τετραγωνάκι. Η σπαζοκεφαλιά με την αντίδρομη AVRT είναι ότι λόγω του μεγάλου QRS μιμείται συχνά στο καρδιογράφημα μία άλλη πολύ κακή ταχυαριθμία που λέγεται μονόμορφη κοιλιακή ταχυκαρδία, την οποία όμως θα αναλύσουμε σε άλλο βίντεο. Για την ώρα κράτα ότι παρότι οι δύο ταχυαριθμίες είναι τελείως διαφορετικές, συχνά είναι δύσκολο να τις ξεχωρίσουμε. Γι' αυτό το λόγο υπάρχουν αλγόριθμοι που μας κάνουν τη διαφοροδιάγνωση λίγο πιο εύκολη. Αν τώρα το καρδιογράφημα δεν είναι ξεκάθαρο ή αν δεν προλαβαίνουμε να το αναλύσουμε πολύ, αν π.χ. ο ασθενής είναι αιμοδυναμικά ασταθής, τότε δεν χάνουμε χρόνο και τον αντιμετωπίζουμε στα επίγοντα σαν να έχει το χειρότερο, δηλαδή κοιλιακή ταχυκαρδία. Ένοχος δηλαδή μέχρι αποδείξεως του εναντίου. Αν αντιθέτως είμαστε σίγουροι ότι έχουμε να κάνουμε με αντίδρομη AVRT, τότε σύμφωνα με τα ευρωπαϊκά guidelines έχουμε τις εξής επιλογές. Σε αντίδρομη AVRT, ο γιατρός μπορεί να σκεφτεί να χρησιμοποιήσει ενδοφλέβια ευουτιλίδη ή ιμπουτιλίδη, το ίδιο είναι, προκαϊναμίδη, φλεκαϊνίδη, προπαφενόνη ή ακόμα και συγχρονισμένη ηλεκτρική απεινίδωση αν οι βαγοτονικοί χειρισμοί και η αδανοσύνη αποτύχουν. Σε αντίδρομη AVRT μπορεί να δοθεί επίσης και ενδοφλέβια αμιοδαρώνη σε περιπτώσεις που είναι ανθεκτικές στη θεραπεία. Αν όλα τα φάρμακα αποτύχουν να επαναφέρουν το φυσιολογικό ρυθμό ή αν από την αρχή ο ασθενής δεν είναι αιμοδυναμικά σταθερός, τότε και πάλι πρέπει να γίνει συγχρονισμένη ηλεκτρική απεινίδωση. Τώρα, όταν έχουμε στο καρδιογράφημα ηρεμίας τα χαρακτηριστικά προδιέγερσης, όπως κύμα δέλτα, βραχή PR διάστημα και ευρύ QRS, σε συνδυασμό με ένα τουλάχιστον επιβεβαιωμένο επεισόδιο AVRT από το ιστορικό του ασθενή, είτε ορθόδρομης είτε αντίδρομης, τότε λέμε ότι έχουμε να κάνουμε με ένα εκγενετή σύνδρομο προδιέγερσης που λέγεται Wolff-Parkinson-White. Καμία σχέση με την νόσο του Parkinson που είχαμε δει στο αντίστοιχο νευρολογικό βίντεο, απλή συνωνυμία. Αν αντίθετα υπάρχει προδιέγερση χωρίς κάποιο επεισόδιο AVRT, μιλάμε απλά για προδιέγερση. Και στην απλή προδιέγερση τι κάνουμε? Σε αυτή την περίπτωση, ακόμα και αν ο ασθενής την ανακαλύψει σε τυχαίο καρδιογράφημα ηρεμίας, είναι και πάλι σημαντικό να επισκεφτεί έναν ηλεκτροφυσιολόγο, ώστε να δουν μαζί πού ακριβώς βρίσκεται το δεμάτιο και πόσο επικίνδυνο μπορεί να είναι, αν χρειάζεται μόνο αγωγή ή και καυτηριασμό για να το καταστρέψουν ή όχι, καθώς και να ληφθεί υπόψη το αν ο ασθενής ανήκει σε κάποιο επάγγελμα με μεγάλο ρίσκο όπως οδηγός ή αν ασχολείται με αθλητισμό. Και τι γίνεται αν το δεμάτιο είναι κρυμμένο? Κρυμμένο θα πει ότι στο καρδιογράφημα ηρεμίας δεν έχουμε προδιέγερση και όλα μοιάζουν φυσιολογικά. Αυτό συμβαίνει γιατί το δεμάτιο δεν μπορεί να άγει το σήμα ορθόδρομα ώστε να δημιουργήσει κύμα δέλτα, αλλά μόνο αντίδρομα. Έτσι, στη διάρκεια του φυσιολογικού ρυθμού της καρδιάς, όλο το σήμα περνάει μόνο από τον κολποκυλιακό κόμβο και μόλις περάσει στις κοιλίες θα συναντήσει κάποια στιγμή το δεμάτιο από την κάτω μεριά, χωρίς όμως να το ενοχλεί. Μέχρι που μία έκτακτη κοιλιακή ή στην περίπτωση του βίντεο κολπική συστολή θα έρθει νωρίτερα, θα περάσει κανονικά τον κολποκυλιακό κόμβο, θα μπει στις κοιλίες, θα βρει ανοιχτό το δεμάτιο από την κάτω μεριά και θα το χρησιμοποιήσει ως γέφυρα για να περάσει ξανά στους κόλπους. Και κάπως έτσι εμφανίζεται από το πουθενά μία ορθόδρομη AVRT. Μόνο ορθόδρομη, έτσι! Είπαμε, το κρυμμένο δεμάτιο άγει μόνο αντίδρομα. Και ο φλεβόκομβος, που είναι ο κανονικός βηματοδότης και αρχηγός της καρδιάς, γιατί δεν κάνει κάτι να μαζέψει την ταχυκαρδία? Όπως έχουμε ξαναπεί, η καρδιά σε γενικές γραμμές υπακούει σε όποιον έχει να της δώσει περισσότερους παλμούς το λεπτό. Είτε έχει καλές προθέσεις είτε όχι. Σε φυσιολογικές συνθήκες τους περισσότερους παλμούς τους παρέχει ο φλεβόκομβος, περίπου 60 με 100 παλμούς στην ηρεμία. Γι' αυτό κιόλας έχει και την αρχηγία και βηματοδοτεί αυτό στο μυοκάρδιο. Αν αυτός δεν μπορεί για κάποιο λόγο να είναι συνεπής στα καθήκοντά του, αναλαμβάνει τη βηματοδότηση ο κολποκυλιακός κόμβος με συχνότητα περίπου 40 με 60 παλμούς το λεπτό. Και αν δεν μπορεί να λειτουργήσει ούτε και αυτός, αναλαμβάνουν άλλα κέντρα από τις κοιλίες με ακόμα χαμηλότερους παλμούς, σαν τελευταία λύση απελπισίας. Στην περίπτωση της AVRT όμως, η ταχυκαρδία που προκαλείται, παρότι έχει κακές προθέσεις, έχει να προσφέρει περισσότερους παλμούς το λεπτό. Οπότε το μυοκάρδιο υπακούει σε αυτήν και έτσι ο φλεβόκομβος κάνει πίσω και παρακολουθεί από τη γωνίτσα του ανήμπορος να βοηθήσει.
Όπως και στην AVNRT, συνήθως στα επίγοντα ο ασθενής θα σου παραπονεθεί για ξαφνική έντονη ταχυκαρδία που ξεκίνησε απότομα χωρίς λόγο, ακόμα και αν αυτός κοιμόταν ή έβλεπε τηλεόραση. Αυτό, να ξέρεις, είναι χαρακτηριστικό και των δύο αυτών ταχυκαρδιών. Μπορεί ακόμα, χωρίς βέβαια να είναι απαραίτητο, να σου παραπονεθεί για ζάλι, τάση για λιποθυμία, κόπωση, δυσκολία στην αναπνοή, πόνο ή σφίξιμο στο στήθος ή ακόμα και να σου εμφανιστεί με εικόνα κρίσης πανικού. Υπάρχει ακόμα περίπτωση να σου πει ότι αυτό το περίεργο αίσθημα παλμών που ξεκίνησε απότομα, σταμάτησε επίσης απότομα. Αν συμβεί αυτό, τότε το καρδιογράφημα που θα του κάνεις εκείνη τη στιγμή μπορεί να είναι απόλυτα φυσιολογικό. Όχι, δεν σου λέει ψέματα, απλά μάλλον η αρρυθμία σταμάτησε πριν προλάβεις να την καταγράψεις. Κρίμα, αλλά δεν πειράζει, γιατί ο γιατρός μπορεί να συστήσει Holter ρυθμού. Αυτό είναι ένα μικρό μηχανάκι που το φοράει ο ασθενής πάνω του, το οποίο καταγράφει συνεχόμενα ένα τεράστιο καρδιογράφημα όλη μέρα και όλη νύχτα, για 24 ή 48 ώρες συνήθως ή ακόμα και παραπάνω. Έτσι, αν η αρρυθμία αποφασίσει να ξανακάνει κάποια guest εμφάνιση σε ανύποπτο χρόνο, μπορούμε να την τσακώσουμε. Και άντε και τη βρήκαμε. Τι κάνουμε τώρα? Σύμφωνα πάλι με τα ευρωπαϊκά guidelines, ο καυτηριασμός του δεματίου σε ασθενείς που έχουν επαναλαμβανόμενα επεισόδια AVRT με συμπτώματα είναι η καλύτερη λύση. Τι είναι ο καυτηριασμός τώρα? Πολύ συνοπτικά, ο ηλεκτροφυσιολόγος θα μπει με ειδικούς καθετήρες από ένα μεγάλο αγγείο όπως είναι η μυριαία φλέβα και θα φτάσει μέχρι την καρδιά, όπου θα βρει το ελαττωματικό καλώδιο και θα το καταστρέψει είτε με ραδιοσυχνότητες είτε με κρυοαμπλέισον. Ο καυτηριασμός του δεματίου που προκαλεί την AVRT έχει 92% πιθανότητα επιτυχίας, με 8% πιθανότητα επανεμφάνισης της αρρυθμίας και 1,5% πιθανότητα εμφάνισης κάποιας επιπλοκής. Αν ο ασθενής τώρα δεν θέλει καυτηριασμό ή αν δεν μπορούμε για κάποιο λόγο να του κάνουμε και αν δεν υπάρχει προδιέγερση στο καρδιογράφημα αιρεμίας, πρέπει να σκεφτούμε να του δώσουμε φαρμακευτική αγωγή με β' αναστολής ή αν και εφόσον δεν έχει καρδιακή ανεπάρκεια με μειωμένο κλάσμα εξώθησης, με βεραπαμίλη ή δηλτιαζέμι. Σε ασθενή με επεισόδια AVRT που δεν μπορεί ή δεν θέλει να κάνει καυτηριασμό, αν δεν έχει ισχαιμική ή δομική καρδιοπάθεια, μπορούμε να σκεφτούμε να του δώσουμε αγωγή με φλεκαϊνίδι ή προπαφενόνη. Και τέλος, σε ασθενή με προδιέγερση και κολπική μαρμαριγή, δεν δίνουμε ποτέ διγοξίνη, β' αναστολής, βεραπαμίλη και αμιοδαρόνη. Όπα, καινούριες λέξεις. Τι είναι πάλι αυτή η κολπική μαρμαριγή? Δεν κάνω spoil, αυτή θα την αναλύσουμε σε άλλο βίντεο. Anyway, αυτή πάνω κάτω ήταν η ταχυκαρδία επανεισόδου. Σε αυτό το σημείο να πω όπως πάντα ότι το βίντεο είναι απλώς εκπαιδευτικό και δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να αντικαταστήσει την ιατρική διάγνωση. Που σημαίνει ότι αν νομίζεις ότι έχεις οποιοδήποτε πρόβλημα σχετικό με όσα παρουσιάστηκαν παραπάνω, δεν προσπαθείς να το λύσεις μόνος σου, αλλά μιλάς από κοντά με τον γιατρό σου που σε ξέρει ή πας στα επίγοντα. Και φυσικά, αν σου άρεσε το βίντεο, μπορείς να αφήσεις ένα like, μια εγγραφή ή μια κοινοποίηση και επίσης να ακολουθήσεις και τις σελίδες του καναλιού στα social media. Εγώ ήμουν η Άννα και θα σε ξαναδώ στο επόμενο βίντεο. Stay tuned!